Κανονικά αυτή την ομιλία θα την έκανε ο αναπληρωτής καθηγητής Νικόλαος Μερμής. Θα το σκόσω κι άλλο. Δυστυχώς προέκυψε κάτι και δεν μπόρεσε να παρευρεθεί. Και επειδή κάνω τη διδακτορική μου διατριβή και ήμουν επιβλέπων, θα σας παρουσιάσω εγώ αρκετά από τα οποία θα μιλούσε και ο ίδιος. Δεν θα μιλήσω για το κομμάτι της λειτουργικής μαθηματικής δημογραφίας. Έτσι λοιπόν, αυτό που θα σας παρουσιάσω είναι η εφαρμογή ενός προγράμματος γνωσιακής αναδόμησης στη σχιζοφρένεια και τα πρώτα ευρήματα που έχουμε, νευροψυχολογικά και δομικά νευροαπεικονιστικά δεδομένα. Το πρόγραμμα γνωσιακής αναδόμησης που εφαρμόσαμε ονομάζεται Απαρτιωτικό Ψυχολογικό Πρόγραμμα για τη Σχιζοφρένεια, IPT, Integrated Psychological Therapy. Αναπτύχθηκε πριν από περίπου 30 χρόνια στην Πανεπιστημιακή Ψυχιατρική Κλινική της Βέρνης, από τον Μπρένερ και Ρόντερ, και είναι μια θεραπεία πρωτοκόλλου γνωσιακής συμπεριφορικής κατεύθυνσης. Ουσιαστικά συνδυάζει τη γνωσιακή αναδόμηση με την ψυχοκοινωνική αποκατάσταση. Έτσι, λίγο σύντομα, το σκεπτικό θεραπείας του IPT, όπως το έχουν διατυπώσει οι συγγραφείς του προγράμματος. Οι συγγραφείς λοιπόν του προγράμματος θεωρούν ότι βασικά ελλείμματα σε νευρογνωστικές... Βασικά ελλείμματα σε νευρογνωστικές διεργασίες, όπως η προσοχή, η λεκτική μνήμη, η νοητική ευελιξία και ο σχηματισμός ενιών, επιδρούν στην αντίληψη και την έκφραση λεκτικών και μη λεκτικών σημάτων που είναι απαραίτητα σε όλες τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Τα νευρογνωστικά ελλείμματα εμποδίζουν τους ασθενείς με σχιζοφρένεια να ρυθμίσουν την ένταση και την επεξεργασία των εισερχομένων πληροφοριών, καθώς και να αντέξουν το στρες που προκύπτει στις σύνθετες κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, όπου μπορεί συχνά να υπάρχει αμφισημία και αμφιβολία. Ο συνδυασμός λοιπόν των διάχυτων ελλειμμάτων με την ευαλωτότητα στο στρες δυσχεραίνει ιδιαίτερα τα άτομα με σχιζοφρένεια στο να υιοθετήσουν πιο σύνθετους κοινωνικούς ρόλους που απαιτούνται για αποτελεσματική κοινωνική λειτουργικότητα. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα σκεπτικό που συνδέει τα νευρογνωστικά ελλείμματα με την λειτουργικότητα. Σε αυτό το διάγραμμα παρουσιάζεται, ελπίζω να φαίνεται καλά, συνοπτικά το πρόγραμμα IPT με τα 5 υποπρογράμματά του, ξεκινώντας από κάτω και πηγαίνοντας προς τα πάνω. Βλέπουμε το πρώτο υποπρόγραμμα, τη γνωστική διαφοροποίηση, στη συνέχεια την κοινωνική αντίληψη, τη λεκτική επικοινωνία, το υποπρόγραμμα κοινωνικών δεξιοτήτων και το τελευταίο και πιο σύνθετο υποπρόγραμμα που είναι η επίλυση προβλημάτων, κυρίως διαπροσωπικών. Αυτό, όπως βλέπετε το διάγραμμα, απεικονίζει αυτή την ιεράρχηση και τη σταδιακά αυξανόμενη δυσκολία τόσο σε επίπεδο γνωστικού φορτίου, όσο και επίπεδο συναισθηματικού φορτίου. Γιατί όπως εξηγήθηκε και πιο πριν με το σκεπτικό της θεραπείας, και όταν αυξάνεται και το συναισθηματικό φορτίο μπορεί να επιβαρύνει όλες τις διεργασίες που είναι απαραίτητες. Λίγα λόγια έτσι για να γνωρίζετε τι κάνει το κάθε υποπρόγραμμα. Η γνωστική διαφοροποίηση στοχεύει κυρίως στα βασικά νευρογνωστικά ελλείμματα, όπως η προσοχή, η λεκτική μνήμη και η γνωστική ευελιξία. Το υποπρόγραμμα της κοινωνικής αντίληψης απευθύνεται στη βελτίωση της οπτικής αντίληψης και ερμηνείας κοινωνικών καταστάσεων. Και εδώ θα σταθώ λίγο, γιατί αυτό είναι ένα υποπρόγραμμα που συνδέεται και λίγο με τα νευροψυχολογικά ευρήματα που θα σας πω. Αυτό είναι ένα υποπρόγραμμα κατά το οποίο δείχνουμε εικόνες στα άτομα με σχιζοφρένεια, όπου συνήθως στην κάθε φωτογραφία, στην κάθε εικόνα, απεικονίζεται μια κοινωνική αλληλεπίδραση. Και ουσιαστικά σε αυτό το υποπρόγραμμα τους βοηθάμε, γίνεται εκμάθηση στο πώς να εστιάζουν στη φωτογραφία, έξω και η όλη έννοια της βελτίωσης της οπτικής αντίληψης, γιατί συχνά τα άτομα με σχιζοφρένεια εστιάζουν σε περιφερειακά ερεθίσματα, όχι τόσο στο κέντρο ή στην ουσιαστική σημασία, και αυτό συνδέεται πάρα πολύ και με το πώς ερμηνεύουν καταστάσεις. Επομένως, λοιπόν, είναι μια εκμάθηση δεξιοτήτων στο πώς θα κοιτάζουν μια εικόνα και έχει 3 στάδια. Έχει το στάδιο του να περιγράψουν την εικόνα, και αυτό είναι σημαντικό, γιατί εκεί δεν πρέπει να αποδώσουν μία ερμηνεία. Γιατί ξανά επισημαίνω ότι τα άτομα με σχιζοφρένεια που έχουν την τάση να παρερμηνεύουν,
τους είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιγράψουν κάτι αντικειμενικά. Δηλαδή, βλέπω δύο ανθρώπους που μιλάνε, χωρίς να αποδώσουν αρχικά μία ερμηνεία. Στη συνέχεια, τους ρωτάμε τι νομίζετε ότι συμβαίνει σε αυτή τη φωτογραφία και στο τέλος, έχοντας περάσει από τα δύο αυτά βήματα, τους λέμε τι τίτλο θα δίνατε σε αυτή τη φωτογραφία. Έτσι, λίγα λόγια για να έχετε μια αίσθηση πώς δουλεύει αυτό. Στο υποπρόγραμμα της λεκτικής επικοινωνίας, εδώ εστιάζουμε στη βελτίωση δεξιοτήτων που αφορούν στην αντίληψη, κατανόηση και απάντηση με το λόγο λεκτικών πληροφοριών. Άρα, λοιπόν, από την αρχή, όταν κάνουμε εισαγωγή σε αυτό το υποπρόγραμμα, τους λέμε ότι 3 βασικές δεξιότητες που θέλουμε έτσι να βελτιωθούν είναι το ακούω, κατανοώ, παίρνω θέση. Και τέλος, τα 2 τελευταία υποπρογράμματα, οι κοινωνικές δεξιότητες και η επίλυση προβλημάτων, στοχεύουν στην εκμάθηση πιο σύνθετων κοινωνικών δεξιοτήτων. Δηλαδή, εκεί μπορεί να έχουμε καταστάσεις όπου παίζουμε παιχνίδια ρόλων και τους λέμε ότι χρειάζεται να πάτε σε μια υπηρεσία, να ζητήσετε πληροφορίες ή ετοιμάζεστε να μετακομίσετε σε ένα σπίτι. Τι χρειάζεται να κάνετε. Και αυτά λειτουργούν και στο πλαίσιο της ομάδας, γιατί αυτό είναι μια ομαδική παρέμβαση, στο να μάθουν σιγά σιγά να χρησιμοποιούν τις απαραίτητες δεξιότητες που χρειάζονται προκειμένου κάποιος να βελτιώσει την αυτονομία του και τη λειτουργικότητά του σε ό,τι αφορά την καθημερινότητα. Τι κάναμε στη δική μας περίπτωση. Εμείς λοιπόν ως ομάδα εφαρμόσαμε το IPT, κάναμε 3 ομάδες. Οι 2 γίνανε στο Ερευνητικό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο Ψυχικής Υγιεινής και η μία έγινε στο Αιγινήτιο Νοσοκομείο. Αυτές οι ομάδες διεξήχθησαν κατά τη χρονική περίοδο 2012-2014. Είχαμε 2 θεραπευτές ανά ομάδα, 5 με 7 θεραπευόμενους επίσης, και στο σύνολο ήταν 50 με 55 ωριές δισεβδομαδιαίες συνεδρίες. Η συνολική διάρκεια της κάθε ομάδας, του κάθε προγράμματος IPT, ήταν γύρω στους 6 μήνες. Δεν βάζω μέσα περίοδους διακοπών κτλ. Όλοι οι συμμετέχοντες παρακολούθησαν και τα 5 υποπρογράμματα του IPT. Άρα λοιπόν εφαρμόσαμε και στις 3 ομάδες ολόκληρο το πρόγραμμα IPT, γιατί σε κάποιες μελέτες και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει η δυνατότητα να εφαρμοστούν μόνο τα 2 πρώτα προγράμματα ή τα 3 πρώτα και το δείγμα μας. Εδώ παραθέτουμε τα άτομα που είχαν και νευροαπεικονιστικά δεδομένα και πλήρη νευροψυχολογικά. Ήταν παραπάνω οι ασθενείς που συμμετείχαμε και εδώ να πω ότι δεν είχαμε και drop-out στην ομάδα που δέχθηκε την παρέμβαση IPT, το οποίο το θεωρούμε σημαντικό και θα το συνδέσουμε και στα συμπεράσματα προς το τέλος. Στο σύνολο λοιπόν είχαμε 22 ασθενείς με σχιζοφρένεια, οι 12 συμμετείχαν στην ομάδα IPT, και η 10 ήταν η ομάδα ελέγχου ασθενών. Ομάδα ελέγχου ασθενών σημαίνει ότι λάβαμε μία μη ειδική ψυχολογική θεραπεία ίσης χρονικής διάρκειας και συχνότητας με την ομάδα IPT. Η μη ειδική αυτή παρέμβαση, επειδή μπορεί να αναρωτιέστε, ήταν μία ομάδα κατά την οποία λάβαμε υποστήριξη, μπορεί να κάνανε κάποια παιχνίδια, κάνανε κάποιους εξόδους. Ήταν μία ειδική με την έννοια ότι δεν ήταν μία παρέμβαση όπως το IPT που να στοχεύει στη γνωσιακή αναδόμηση, στην εκμάθηση κοινωνικών δεξιοτήτων κτλ. Τώρα, τα κριτήρια επιλογής και ένταξης στη μελέτη και στη συγκεκριμένη μελέτη ήταν και τα κριτήρια για τα οποία μας δίνουν οδηγίες της συγγραφής. Δηλαδή, έπρεπε οι ασθενείς να ήταν σε τακτική ψυχιατρική παρακολούθηση, να είναι σταθεροποιημένοι σε ό,τι αφορά τη φαρμακευτική αγωγή, να υπάρχει απουσία παραγωγικής συμπτωματολογίας, να είναι προεξάρχονται τα αρνητικά συμπτώματα, η νοητική έκδοση, να μην υπάρχει ουσιοεξάρτηση, διαταραχές συμπεριφοράς ή βαριές διαταραχές προσωπικότητας, το ηλικιακό τους εύρος να είναι μεταξύ τα 18 και τα 50 έτη, η διάρκεια νόσου να είναι ως τα 15 έτη και το νοητικό γλύκο να είναι μεταξύ 80 και 110. Σε αυτή τη διαφάνεια παραθέτω ένα οργανόγραμμα χρονοδιάγραμμα για το πώς διεξήχθησαν οι αξιολογήσεις, τόσο στην ομάδα IPT όσο και στην ομάδα ελέγχου των ασθενών. Οι αξιολογήσεις περιελάμβαναν εκτίμηση για την ψυχοπαθολογία, εκτενή νευροψυχολογικό έλεγχο, ο οποίος σημειώνω ότι έγινε από ανεξάρτητο εκτιμητή, δεν ήταν κάποιος από εμάς που συμμετείχαμε στη θεραπεία, εκτίμηση της λειτουργικότητας
και ακολουθίες λειτουργικής και δομικής νευροαπεικόνησης, ένα εκτενές πρωτόκολλο που διήρκησε περίπου στα 50 λεπτά. Έχουμε αυτές τις αξιολογήσεις και για τις δύο ομάδες κατά την έναρξή του στο πρόγραμμα και κατά την ολοκλήρωση, και μόνο για την ομάδα IPT έχουμε και στο one year follow-up, ένα χρόνο μετά. Και αυτό γιατί η ομάδα ελέγχου ασθενών δεν μας ήταν εύκολο να παραμείνουν για τις αξιολογήσεις ενός χρόνου μετά. Αυτό για μας είναι και ενδεικτικό του υψηλού κινήτρου και της ικανοποίησης που αισθάνθηκαν και οι ασθενείς που συμμετείχαν στην ομάδα IPT. Διότι, αν το σκεφτείτε, φέραμε άτομα με σχιζοφρένεια και 3 φορές, για παράδειγμα, κάνανε μαγνητική. Δεν είναι και κάτι τόσο απλό, ακόμα και για εμάς που δεν έχουμε κάποια ψυχική διαταραχή. Σε αυτό το πίνακα παραθέτουμε λίγο τις νευροψυχολογικές δοκιμασίες που χρησιμοποιήσαμε, και αυτές πάλι είναι δοκιμασίες που προτείνουν οι συγγραφείς του προγράμματος και που έχουν χρησιμοποιηθεί στις περισσότερες μελέτες IPT ανά τον κόσμο. Επομένως, είχαμε δοκιμασίες για τη λεκτική ενεργό μνήμη, το Letter Number Span, το Greek Verbal Learning Test για τη λεκτική μάθηση, το Verbal Fluency Test για τη σημασιολογική και τη φωνημική λεκτική ευχέρεια, το Social Perception Scale για την κοινωνική νόηση, το Tower of London για τις επιτελικές λειτουργίες και το Waze για τη γενική νοημοσύνη, αλλά και το χρησιμοποίησαμε και στις επιμέρους κλίμακες σε σχέση με τις νοητικές διεργασίες. Τώρα, το Letter Number Span ουσιαστικά είναι ένα τεστ όπου γίνεται επανάληψη με καθορισμένη σειρά προφορικά παρουσιαζόμενων αλληλουχιών γραμμάτων και αριθμών. Έχει προσαρμοστεί στα ελληνικά από τη Σταυρούλα τη Ρακιτζή και ελέγχει νοητική ευελιξία, νοερό χειρισμό ερεθισμάτων και λεκτική ενεργό μνήμη. Το Greek Verbal Learning Test από την Κοσμίδη και συνεργάτες είναι η επανάληψη μιας λίστας 16 λέξεων, η ανάκλησή της μετά από παρεμβαλλόμενη διεργασία, μακροπρόθεσμη ανάκλησή της και αναγνώριση των λέξεων. Και εκτιμά τη μάθηση, τη διατήρηση και ανάκληση λεκτικού υλικού, καθώς και τις στρατηγικές μάθησης. Η δοκιμασία της λεκτικής ευχέρειας είναι μια δοκιμασία κατονομασίας λέξεων με χρόνο, δηλαδή ο εξεταζόμενος έχει περίπου 60 δευτερόλεπτα για να μπορέσει να μας πει λέξεις είτε βάσει κατηγοριών, και αυτή είναι η σημασιολογική λεκτική ευχέρεια, είτε βάσει κάποιου γράμματος, αυτή είναι η φωνολογική. Και το social perception είναι αυτό που σας περιέγραψα πιο πριν, έχει δημιουργηθεί από τη Φουέντες και συνεργάτες και ουσιαστικά δημιουργήθηκε για να μπορεί να εκτιμά και το υποπρόγραμμα της κοινωνικής αντίληψης, του IPT. Άρα, αυτό το τεστ έχει 4 φωτογραφίες πάλι και τους ζητάμε να περιγράψουν, να ερμηνεύσουν και να δώσουν ένα τίτλο. Να σημειώσω ότι οι 4 φωτογραφίες που τους δείχνουμε στην αξιολόγηση, το Social Perception Scale, δεν είναι οι ίδιες που χρησιμοποιούμε και στο υποπρόγραμμα, γιατί ενδεχομένως να το αναρωτιέστε αυτό. Τέλος, το Tower of London, ο πλήγος του Λονδίνου. Εδώ ο εξεταζόμενος χρειάζεται να κάνει τοποθέτηση με ταχύτητα και με τις δυνατές λιγότερες κινήσεις 3 χανδρών σε ανισοϊψείς ράβδους, ώστε να μπορέσει να αναπαράξει το πρότυπο που του παρουσιάζει ο εξεταστής. Τα πρώτα αποτελέσματα που έχουμε από τα συμπεριφορικά μας δεδομένα. Σε αυτή τη διαφάνεια παραθέτουμε τα στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα από την νευροψυχολογική εκτίμηση, το οποίο οι συγγραφείς ονομάζουν και σαν proximal outcome, γιατί με την εφαρμογή του IPT αυτό που περιμένουμε περισσότερο να δούμε, σε αυτό που περιμένουμε να δούμε αλλαγές, είναι περισσότερο στα νευροψυχολογικά παρά στο κομμάτι της ψυχοπαθολογίας. Εδώ λοιπόν, στον πάνω πίνακα βλέπετε τα στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα για την ομάδα του IPT και στο κάτω πίνακα για την ομάδα ελέγχου ασθενών. Οι πρώτες 2 μεταβλητές αναφέρονται στον χρόνο εκτέλεσης του έργου για το Tower of London και έχουμε στατιστικά σημαντικές διαφορές στην ομάδα IPT. Η τρίτη μεταβλητή είναι στην περιγραφή, στο social perception, τι βλέπετε σε αυτή την εικόνα και έχουμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα και εδώ. Το phonemic fluency switches που βλέπετε είναι μια μεταβλητή που αφορά στη φωνολογική λεκτική ευχέρεια
Και μια πρώτη ερμηνεία που δίνουμε είναι ότι είναι μια πιο σύνθετη στρατηγική σε σχέση με τη συγκέντρωση ομοίων, που είναι μια στρατηγική που είναι πάρα πολύ συχνή σε αυτές τις δοκιμασίες. Και οι τρεις τελευταίες μεταβλητές στον πίνακα που αφορά την ομάδα IPT είναι το Digit Symbol, το Performance IQ και το Full Scale IQ. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ομάδα ελέγχου, και εδώ βρήκαμε στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα στο Digit Symbol, όπως και στην ομάδα IPT, και κάνοντας μια σύγκριση δεν υπήρχε σημαντική διαφορά, στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων. Επίσης, βρήκαμε στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα στο Object Assembly και στο Greek Verbal Learning Test, στη μακροπρόθεσμη ανάκληση με σήματα. Τώρα, στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την ψυχοπαθολογία και τη λειτουργικότητα. Εδώ είχαμε μόνο για την ομάδα IPT. Και στις παραμέτρους που είχαμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα ήταν στην PANS, τόσο σε επίπεδο γενικής ψυχοπαθολογίας όπως και στη συνολική, και στη λειτουργικότητα. Η ομάδα ελέγχου ασθενών δεν είχε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα. Στο επόμενο κομμάτι, λοιπόν, θα παρουσιαστούν ό,τι δεδομένα έχουμε από την ανάλυση των νευροαπεικονιστικών δεδομένων και κυρίως στις δομικές αλλαγές στη θεά και στη λευκή ουσία. Γιατί θέλαμε να το κάνουμε αυτό? Γιατί ακριβώς θέλαμε να δούμε εάν οι διαφορές μετά από την εφαρμογή ενός ψυχολογικού προγράμματος, οι διαφορές που είδαμε και στις νευροψυχολογικές δοκιμασίες, μπορούν με κάποιο τρόπο, μπορεί δηλαδή ένα ψυχολογικό πρόγραμμα, να έχει επίδραση στη δομή και στη λειτουργία του εγκεφάλου. Εδώ δεν θα δείτε τόσο για τη λειτουργία, γιατί αυτό είναι και κομμάτι διατριβής ενός άλλου συναδέλφου. Ενδεικτικά, σε μία μεταανάλυση από 31 περίπου μελέτες, γύρω στους 1.100 ασθενείς με σχιζοφρένεια και αντίστοιχο αριθμό ατόμων υγιών μαρτύρων, οι περιοχές που φαίνεται να έχουν ελάττωση του όγκου της φαιάς ουσίας στα άτομα με σχιζοφρένεια σε σύγκριση με υγιή άτομα, οι πιο συχνές είναι μετοπιές, η μετακεντρική έλκα, η νήσος, μετεχνιακές περιοχές όπως το πρόστιο τμήμα της έλκας του προσαγωγείου, ο θάλαμος και έσω και πλάγιες ορθογραφικές περιοχές. Έχοντας αυτό ως δεδομένο, δηλαδή για παράδειγμα αυτή τη μεταανάλυση και τα ευρήματα ότι υπάρχουν διαφορές κυρίως σε μετοπιές και κροταφικές περιοχές στα άτομα με σχιζοφρένεια, διαφορές προς την κατεύθυνση του ελαττωμένου όγκου της φαιάς ουσίας, χρησιμοποιήσαμε και εμείς ένα πρωτόκολλο. Αυτό είναι το πρωτόκολλο που επιλέξαμε για τη μελέτη της φαιάς ουσίας στο δικό μας project και είναι της ομάδας της Κάρολη Ταμίγκα. Και εδώ βλέπετε τα ευρήματά τους. Δεν τα βλέπετε, θα σας τα πω. Δεν φαίνονται καθαρά. Λοιπόν, οι περιοχές όπου φάνηκε, εδώ σε αυτό το πίνακα παρουσιάζει λοιπόν η ομάδα της Ταμίγκα τις περιοχές όπου ο όγκος ήταν ελαττωμένος σε άτομα με σχιζοφρένεια έναντι υγιών μαρτύρων. Αυτές περιλαμβάνουν αρκετές περιοχές, πρωτοταγείς και συνειρμικές μετοπιές περιοχές, έσω και πλάγιες κροταφικές περιοχές, την ίσο, περιοχές του μετεχνιακού και κυρίως την περιοχή της έλκας του προσαγωγείου και το πρόστιο τμήμα, εντοβάθη δομές όπως τα βασικά γάγκλια, ο θάλαμος και τμήματα της παρακεφαλίδας. Αυτά είναι τα ευρήματα από τη μελέτη της συγκεκριμένης Ταμίγκα και των συνεργατών της. Τι κάναμε λοιπόν, ποιο ήταν το δικό μας σκεπτικό ανάλυσης για την ογκομετρία καταρχήν? Αυτό που θελήσαμε να κάνουμε είναι να συγκρίνουμε το σύνολο των ασθενών καταρχήν με σχιζοφρένεια έναντι των υγιών μαρτύρων. Στη συνέχεια θελήσαμε να συγκρίνουμε το πριν και το μετά για την κάθε ψυχολογική παρέμβαση, η ομάδα IPT δηλαδή έναντι της ομάδας ελέγχου ασθενών. Και στη συνέχεια θέλαμε να διερευνήσουμε τις μεταβολές του όγκου σε περιοχές φαιάς ουσίας, ειδικά στην κάθε παρέμβαση. Αυτό δηλαδή που ονομάζουμε ως interaction, αλληλεπίδραση. Τέλος, αυτά δεν έχουμε αποτελέσματα αυτή τη στιγμή, είναι σε διαδικασία η ανάλυση. Θέλουμε να συσχετίσουμε τα αποτελέσματα αυτά με τα νευροψυχολογικά δεδομένα.
Σε αυτό το πίνακα βλέπετε το πρώτο βήμα που σας περιέγραψα, δηλαδή τη σύγκριση του συνόλου του δείγματος ασθενών με σχιζοφρένεια, τα 22 άτομα, έναντι της ομάδας ελέγχου υγιών μαρτύρων. Εδώ πέρα λοιπόν και σε επιβεβαίωση των ευρημάτων της ομάδας της Δομικά, αλλά και της μεταανάλυσης που είδατε, πράγματι βρέθηκαν διαφορές προς την κατεύθυνση του μειωμένου όγκου θεάς ουσίας, σε μετοπιές, κροταφικές περιοχές, συνεργικές σημειακές, έσω και πλάγιες κροταφικές και στο πρόσθετο τμήμα της έλικας του προσαγωγείου και γενικά στο προσαγώγιο. Σε αυτό το πίνακα παρουσιάζουμε το βήμα που σας περιέγραψα ότι θέλαμε να δούμε τις μεταβολές στην κάθε παρέμβαση, μεταβολές του όγκου στην κάθε παρέμβαση που ήταν ειδικές για αυτή την παρέμβαση. Ενώ λοιπόν υπήρχε σημαντική επίδραση και στις δύο παρεμβάσεις σε μετοπιές, κροταφικές και ημιακές περιοχές, μόνο η παρέμβαση του IPT είχε επίδραση στον όγκο του πρόσθετου τμήματος του προσαγωγείου. Και αυτό το θεωρούμε ένα σημαντικό έβριμα, τόσο σε σχέση με το σκεπτικό του προγράμματος που σας περιέγραψα, του IPT, όσο και σε σχέση με τις μελέτες και το τι λέγεται πια ως συζήτηση για αυτό το τμήμα του εγκεφάλου. Εδώ παραθέτω ενδεικτικά μία ανασκόπηση που αναφέρει τη σημασία του πρόσθετου τμήματος της έλικας του προσαγωγείου στην κοινωνική νόηση. Γίνεται τεράστια συζήτηση πια γι' αυτό. Πραγματικά, ναι, και το είδατε και στην προηγούμενη παρουσίαση και το συναντάμε συχνά, το πρόσθετο τμήμα του προσαγωγείου συνδέεται με αρκετές νοητικές διεργασίες. Και εδώ που αυτό είναι και ένα paper του 16, υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για το πώς συνδέεται με την κοινωνική νόηση. Και η κοινωνική νόηση είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, διότι συχνά πια υπάρχει αυτή η άποψη ότι η κοινωνική νόηση είναι η γέφυρα ανάμεσα στα νευρογνωστικά ελλείμματα και τη λειτουργικότητα. Επειδή συχνά δεν μπορεί να βρεθεί μια άμεση σχέση ανάμεσα στα νευρογνωστικά ελλείμματα και τη λειτουργικότητα. Άρα το βρίσκουμε σε πρώτη φάση ένα ενδιαφέρον έβριμα αυτό ως ομάδα. Περνώντας τώρα στο τμήμα της απεικόνησης με δανειστή διάχυση στη δεσμιδογραφία, τι ξέρουμε μέχρι στιγμής, πάλι ενδεικτικά μία επισκόπηση για το τι ξέρουμε για τη λευκή ουσία και τη σχιζοφρένεια, πώς έχει επηρεαστεί λοιπόν. Τα δεμάτια τα οποία αναφέρονται πιο συχνά ότι έχουν επηρεαστεί, η ακεραιότητά τους έχει επηρεαστεί στα άτομα με σχιζοφρένεια, είναι το μεσολόβιο, το προσαγώγιο, η άνω και κάτω επιμήκης δεσμίδα, η ακιστροειδής δεσμίδα και η κάτω μετοκοηνιακή δεσμίδα. Αυτά αναφέρονται πάρα πολύ συχνά στην βιβλιογραφία. Με αυτό το σκεπτικό, λοιπόν, η δεσμιδογραφία, που είναι και το κομμάτι της διατριβής μου, το δομικό είναι το κομμάτι της διατριβής μου, πραγματοποιήθηκε με τη μέθοδο δεσμιδογραφίας με πολλαπλές περιοχές ενδιαφέροντος, multiple region of interest, ROI tractography. Η επιλογή των ανατοπικών περιοχών σε αυτή τη μέθοδο γίνεται από το χρήστη, είναι manually selected region of interest, ROI approach. Στηρίζεται στον δετερμινιστικό αλγόριθμο Fiber Assignment with Continuous Fiber Tracking, το FACT, που είναι και το πρόγραμμα που υπάρχει στο workstation, στο σταθμό εργασίας του μαγνήτη στο Αιγινίδιο. Για να γίνει αυτό, ακολουθήθηκαν όλα τα τυπικά στάδια για τη δεσμιδογραφία και έγινε έλεγχος δικτών εσωτερικής και εξωτερικής αξιοπιστίας. Να πω δύο λόγια γι' αυτό. Αυτό σημαίνει ότι κάθε φορά έπρεπε το κάθε δεμάτιο να το σχεδιάζω 2 φορές και να μεσολαβεί ένα χρονικό διάστημα. Αυτό είναι η εσωτερική αξιοπιστία. Να ξέρουμε λοιπόν κατά πόσο υπάρχει αξιοπιστία σε μένα στο σχεδιασμό των δεματίων. Και υπάρχει και εξωτερική. Υπήρχε ένας δεύτερος κριτής, η Φωτεινή Χριστίδη σε αυτή την περίπτωση, που έκανε τις δεύτερες μετρήσεις, έτσι ώστε να σιγουρέψουμε ότι αυτά που κάνει ο πρώτος επιβεβαιώνεται και τον δεύτερο, ότι υπάρχει δηλαδή εξωτερική αξιοπιστία. Τι κάναμε πάλι στη δική μας περίπτωση, το πρωτόκολλο που επιλέξαμε για την ιχνηλάτηση των δεματίων είναι ένα πρωτόκολλο το οποίο χρησιμοποιείται ευρέως, είναι του Wakana και συνεργατών.
και είναι ένα πρωτόκολλο που αναφέρει ακριβώς πώς θα γίνει αυτή η χνηλάτιση, πώς οι οδηγίες για το πώς θα επιλεχθούν αυτές οι περιοχές ενδιαφέροντος. Σε αυτό το σκεπτικό και σε συνδυασμό με τις λειτουργίες και τα νευροψυχολογικά και το σκεπτικό της θεραπείας, εδώ, σύμφωνα με τον Κατάνη και τον Τεσόντεν, είναι κάποια βασικά δεμάτια λευκής ουσίας, όπως το μεσολόγιο, το προσαγώγιο, η κάτω μετωποηνιακή δεσμίδα, η κάτω επιμήκης δεσμίδα, η κυστροειδής και η άνω επιμήκης δεσμίδα και κάποιες βασικές λειτουργίες με τις οποίες έχουν συνδεθεί βιβλιογραφικά, ερευνητικά αυτά τα δεμάτια. Πάλι το σκεπτικό της ανάλυσης μας εδώ στη δεσμιδογραφία είναι το ίδιο όπως και στην οδομετρία. Το πρώτο βήμα είναι να συγκρίνουμε το σύνολο των ασθενών με σχιζοφρένεια έναντι των υγιών μαρτύρων. Στη συνέχεια, πριν και μετά τις διαφορές της κάθε ψυχολογικής παρέμβασης, δηλαδή η ομάδα IPT έναντι της ομάδας ελέγχου ασθενών. Στη συνέχεια, η διερεύνηση των μεταβολών σε δεμάτια λευκής ουσίας, ειδικά στην κάθε παρέμβαση, το interaction, και τέλος η συσχέτιση των αποτελεσμάτων αυτών της δεσμιδογραφίας με τα νευροψυχολογικά δεδομένα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι η δεσμιδογραφία έχει ολοκληρωθεί, είμαστε στη διαδικασία της στατιστικής ανάλυσης, επομένως δεν έχω να σας δείξω στατιστικά αποτελέσματα. Αυτό που παραθέτω είναι να έχετε μία εικόνα για το τι σημαίνει αυτή η μέθοδος, τι σημαίνει η δεσμιδογραφία. Εδώ βλέπετε το μεσολόβιο, το οποίο προβάλλεται σε μία ταφένα εικόνα. Τα χρώματα είναι ενδεικτικά και απεικονίζουν τα δεμάτια στον άξονα πάνω, κάτω, μπροστά, πίσω, αριστερά, δεξιά. Φυσικά αυτή η εικόνα μπορεί για κάποιους, για μένα τουλάχιστον ναι, σίγουρα να δίνει ένα ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα, αλλά δεν είναι το μόνο που κάνει. Με αυτή τη μέθοδο παίρνουμε και ποσοτικά αποτελέσματα, παίρνουμε κάποιους δείκτες που μας λένε κάποιες πληροφορίες για την ακεραιότητα των δεματίων και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ βλέπετε την μείζωνα ακτινοβολία, που είναι άλλο ένα δεμάτιο το οποίο έχουμε συμπεριλάβει στο πρωτόκολλό μας, το προσαγώγιο, την αγκιστροειδή δεσμίδα και την κάτω μετωποηνιακή δεσμίδα. Κάποια προκαταρκτικά συμπεράσματα από αυτή τη δουλειά είναι ότι καταρχήν φαίνεται ότι υπάρχει μια θετική επίδραση σε λειτουργικές συνιστώσεις. Η εφαρμογή του IPT φαίνεται να έχει θετική επίδραση στην νοητική λειτουργία των συμμετεχόντων, σε ένα global effect, γιατί αν θυμάστε τα αποτελέσματα στην ομάδα IPT είδαμε στατιστικά σημαντικά αποτελέσματα στο performance IQ και στο full scale IQ. Επίσης, υπάρχει μια θετική επίδραση σε δομικές συνιστώσεις, σε μια πρώτη φάση, έτσι το ερμηνεύουμε τουλάχιστον. Τα πρώτα λοιπόν νευροαπεικονιστικά δεδομένα από την ανάλυση της ογκομετρίας αναδεικνύουν στατιστικά σημαντικές μεταβολές στον όγκο της φαιάς ουσίας, περιοχών όπως το πρόσθετο τμήμα της έλικας του προσαγωγείου και είναι ειδικές στην ομάδα των ασθενών που συμμετείχε στο πρόγραμμα IPT. Επομένως, είναι κάπως ενθαρρυντικά, γιατί για να είμαι ειλικρινής δεν περιμέναμε να βρούμε κάτι στο επίπεδο του όγκου της φαιάς ουσίας. Οπότε ήταν ένα έβριμα που μας εξέπληξε. Περισσότερο περιμέναμε να βρούμε στο κομμάτι το λειτουργικό και αν βρίσκαμε κάτι στο δομικό, περισσότερο στο κομμάτι της λευκής ουσίας. Άρα είμαστε κάπως φιβρολοί, αλλά θεωρούμε ενθαρρυντικά τα πρώτα αποτελέσματα και θεωρούμε ότι φαίνεται πως ένα παρτιωτικό ψυχολογικό πρόγραμμα, θα το δούμε κιόλας τι θα δείξει και στη συνέχεια των αναλύσεων, μπορεί να απαρτιώσει τη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου. Και αυτό για μας είναι πολύ αισιόδοξο. Θα ήθελα, υπάρχουν αρκετά άτομα τα οποία θεωρώ ότι είναι σημαντικό να ευχαριστήσουμε, γιατί χωρίς αυτά δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό το ερευνητικό και κλινικό έργο. Απαιτούσε τη συνεργασία πολλών ανθρώπων και πολλών ειδικοτήτων. Πρώτα απ' όλα τον αναπληρωτή καθηγητή Νικόλα Ζωημή, που είναι ο επιβλέπων αυτού του προγράμματος, τους συναδέλφους μου και φίλους Μάνο Κάτουλα, Λεωνίδα Μαντονά και Ευγενία Σαββίδου, που ήταν και οι θεραπευτές, αυτοί οι τρεις μαζί εκπαιδευτήκαμε για 2 χρόνια στο πρόγραμμα IPT για να μπορέσουμε να το παρέχουμε και στους θεραπευόμενους. Την Ελένη Ανιφαντή, που ήταν ανεξάρτητος εκτιμητής στα νευροψυχολογικά, τη Μαρίζα την Παπαγαθαγγέλου και την Ειρήνη τη Διαμαντοπούλου,
τη Σωτηρία την Κυριαζίδου και τον Γιώργο του Φωτιάδη, που ήταν οι συνάδελφοί μας που δεχθήκαμε και κάνανε την ομάδα ελέγχου, την ειδική παρέμβαση. Επιπλέον θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Κώστα τον Ευθυμίου, τη Σταυρούλα Αντρακητζή και την Πολυξένη Γεωργιλά, γιατί ήταν οι καθηγητές μας στο σεμινάριο που κάναμε για το IPT και ήταν δίπλα μας να μας εποπτεύουν και να μας οδηγούν καθ' όλη τη διάρκεια. Τη φίλη και συνάδελφο Φωτεινή Χριστίδη, που είναι και ο δεύτερος κριτής στην Ελληνική Ουσία, τον Στράτο τον Καραβασίλη και τον καθηγητή Νικόλαο Κελέκη, που είναι και διευθυντής του Β' Εργαστηρίου Ακτινολογίας. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.